Μάθημα 1. Ενδυμασία συνέντευξης. Καλημέρα Άννα, αποφάσισες τι θα φορέσεις στη συνέντευξή σου. Γεια σου Γιάννη, ναι. Έχω σχεδιάσει να φορέσω ένα επίσημο κοστούμι. Αυτό ακούγεται επαγγελματικό. Ένα κοστούμι κάνει πάντα καλή εντύπωση. Ακριβώς. Θέλω να φαίνομαι τακτοποιημένος και γεμάτος αυτοπεποίθηση. Αυτό είναι σημαντικό. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο χρώμα στο μυαλό σας? Σκέφτομαι ένα κλασικό navy blue. Είναι κομψό και διαχρονικό. Μεγάλη επιλογή. Το ναυτικό μπλε είναι ένα πολυχρηστικό χρώμα. Ναι. Θα προσθέσω επίσης μια ωραία γραβάτα για να ολοκληρώσω την εμφάνιση. Θα φαίνεσαι φανταστική. Καλή τύχη με τη συνέντευξη. Μάθημα 2. Ταξιδιωτικές ιστορίες. Γεια σου Άννα, έχεις αξέχαστες ταξιδιωτικές ιστορίες? Γεια σου Γιάννη, σίγουρα. Θυμάμαι αυτή τη φορά που χάθηκα σε μια νέα πόλη. Αυτό ακούγεται περιπετειώδες. Τι συνέβη? Εξερεύνησα και πήρα λάθος τροφή. Κατέληξα σε τοπική αγορά. Αυτό πρέπει να ήταν έκπληξη. Το απολαύσατε? Ναι. Ήταν ένα κρυμμένο στολίδι με καταπληκτικό φαγητό και φιλικούς ντόπιους. Μερικές φορές η απώλεια οδηγεί στις καλύτερες εμπειρίες. Ακριβώς. Έμαθα να αγκαλιάζω το απροσδόκητο στα ταξίδια. Λατρεύω αυτή τη στάση. Ας φροντίσουμε να εξερευνήσουμε όπου και αν πάμε. Μάθημα 3. Canadian Sports Legends. Γεια σου Άννα, έχεις ακούσει για τον Ed Hanlon? Γεια σου Γιάννη, ναι. Ήταν ένας από τους πιο διάσημους Καναδούς αθλητές της εποχής του. Ακριβώς. Έπαιζε baseball και ήταν αρκετά στάρ στα τέλη του 1800. Δικαίωμα. Τον θυμούνται συχνά για τις εντυπωσιακές του ικανότητες και ηγετικό ρόλο. Λατρεύω το πως άνοιξε το δρόμο για μελλοντικούς Καναδούς αθλητές. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πώς εξελίσσονται τα αθλήματα με την πάροδο του χρόνου. Πιστεύετε ότι η κληρονομιά του είναι ακόμα αισθητή στον καναδικό αθλητισμό σήμερα? Οριστικά. Τα επιτεύγματά του δίνουν κίνητρο σε πολλούς νέους αθλητές. Είναι εκπληκτικό πως η ιστορία μπορεί να διαμορφώσει το μέλλον του αθλητισμού. Μάθημα 4. Περιπέτειες του κεφαλαίου. Καλημέρα Άννα, τι θα έλεγες να πάμε στην πρωτεύουσα για το επόμενο ταξίδι μας? Γεια σου Γιάννη, ακούγεται υπέροχο. Υπάρχουν τόσα πολλά να δείτε και να κάνετε εκεί. Ακριβώς. Έχω ακούσει ότι τα μουσεία και τα πάρκα είναι φανταστικά. Ναι, και η αρχιτεκτονική είναι επίσης εκπληκτική. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τις ιστορικές τοποθεσίες. Επιπλέον, μπορούμε να δοκιμάσουμε τοπική κουζίνα σε διάφορα εστιατόρια. Το φαγητό είναι πάντα το αποκορύφωμα. Κάποια συγκεκριμένα πιάτα που πρέπει να δοκιμάσουμε. Έχω ακούσει ότι το φαγητό του δρόμου είναι εκπληκτικό. Πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσουμε. Ας φτιάξουμε μια λίστα με μέρη που πρέπει να επισκεφτείτε. Μάθημα 5. Εθιμοτυπία φαγητού. Γεια σου Άννα, όταν είμαστε στο εστιατόριο, μπορείς να μας φέρεις την επιταγή, σε παρακαλώ? Γεια σου Γιάννη, φυσικά. Θα το ζητήσω από τον σερβιτόρο. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Είμαι έτοιμος να τακτοποιηθώ. Θα επιστρέψω σύντομα με την επιταγή. Ευχαριστώ.
Είναι ωραίο να έχετε μια ομαλή γευστική εμπειρία. Ναι, και είναι πάντα καλό να είσαι ευγενικός όταν ζητάς πράγματα. Απολύτως. Οι καλοί τρόποι πάνε πολύ. Συμφωνώ. Κάνει το φαγητό πιο ευχάριστο για όλους. Ας θυμηθούμε να ευχαριστήσουμε το προσωπικό για την εξυπηρέτησή του. Μάθημα 6. Ολυμπιακή ιστορία. Καλημέρα Άννα, ήξερες για τη σύγχρονη εκδοχή των ελληνικών Ολυμπιακών Αγώνων? Γεια σου Γιάννη, ναι. Αναβίωσαν στα τέλη του 19ου αιώνα. Δικαίωμα. Οι πρώτοι σύγχρονοι Ολυμπιακοί Αγώνες έγιναν στην Αθήνα το 1896. Είναι συναρπαστικό πως οργάνωσαν και ανέπτυξαν την εκδήλωση. Απολύτως. Έφερε κοντά αθλητές από όλο τον κόσμο. Και έχει εξελιχθεί σε ένα τόσο σημαντικό παγκόσμιο γεγονός σήμερα. Μου αρέσει το πως προάγει την ενότητα και τον αθλητισμό. Ναι. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες δείχνουν πραγματικά το πνεύμα του ανταγωνισμού. Ας δούμε αργότερα μερικά από τα highlights του Ολυμπιακού. Μάθημα 7. Τέλειος συγχρονισμός. Γεια σου Άννα, έχεις προσέξει πόσο ευχάριστος είναι ο καιρός από τον Δεκέμβριο έως τον Απρίλιο? Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι μια εξαιρετική στιγμή για να προγραμματίσετε υπαίθριες δραστηριότητες. Ακριβώς. Οι ήπιες θερμοκρασίες είναι ιδανικές για εξερεύνηση. Λατρεύω εκείνη την εποχή του χρόνου. Είναι ιδανικό για πεζοπορία και περιηγήσεις στα αξιοθέατα. Απολύτως. Έχετε συγκεκριμένα σχέδια για αυτούς τους μήνες? Σκέφτομαι να επισκεφτώ τα εθνικά πάρκα. Είναι όμορφα την άνοιξη. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι μαζί. Ναι. Ανυπομονώ να απολαύσω τον υπέροχο καιρό και τη φύση. Θα είναι μια φανταστική περιπέτεια. Μάθημα 8. Αστικά θέματα. Γεια σου Άννα, έχεις παρατηρήσει ότι σε ορισμένες περιοχές τα ποσοστά εγκληματικότητας αυξάνονται? Γεια σου Γιάννη, ναι. Ειδικά όσον αφορά την κλοπή και την πορνεία. Αφορά το πως οι αστικές προκλήσεις μπορούν να επηρεάσουν τις κοινότητες. Απολύτως. Με κάνει να σκεφτώ τις υποκείμενες αιτίες. Δικαίωμα. Παράγοντες όπως η φτώχεια και η έλλειψη ευκαιριών συμβάλλουν σε αυτό. Και είναι σημαντικό για τις πόλεις να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά αυτά τα ζητήματα. Οριστικά. Τα κοινοτικά προγράμματα μπορούν να συμβάλλουν στη μείωση των ποσοστών εγκληματικότητας. Συμφωνώ. Η εκπαίδευση και η επαγγελματική κατάρτιση μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ας ελπίσουμε ότι οι τοπικές κυβερνήσεις θα δώσουν προτεραιότητα σε αυτές τις λύσεις. Μάθημα 9. Βρίσκοντας την ειρήνη. Καλημέρα Άννα, νιώθεις ποτέ την ανάγκη να βρεις λίγη εσωτερική γαλήνη? Γεια σου Γιάννη, απολύτως. Είναι τόσο σημαντικό στις πολυάσχολες ζωές μας. Έχετε σκεφτεί να ξεκινήσετε μια πρωινή ρουτίνα γι' αυτό? Ναι. Έχω σκεφτεί τον διαλογισμό και τη γιόγκα. Και οι δύο είναι εξαιρετικοί τρόποι για να συγκεντρωθείτε. Πραγματικά είναι. Μόλις λίγα λεπτά μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά. Συμφωνώ. Έχω αρχίσει να διαλογίζομαι και με βοηθάει να συγκεντρώνομαι. Αυτό είναι υπέροχο. Θα ήθελα να συμμετάσχω σε μια τάξη μαζί κάποια στιγμή. Ας αναζητήσουμε κάποια κοντινά μαθήματα και ας ξεκινήσουμε σύντομα. Μάθημα 10.
Διαχείριση εργασιών. Γεια σου Άννα, πώς ιεραρχείς τις εργασίες σου? Γεια σου Γιάννη, δίνω προτεραιότητα στις εργασίες με βάση τις προθεσμίες και τη σημασία. Αυτό είναι έξυπνο. Προσπαθώ να αντιμετωπίσω πρώτα τις πιο επίγουσες εργασίες. Και εγώ. Βοηθά στη μείωση του άγχους και με κρατά οργανωμένη. Ακριβώς. Κάνω επίσης λίστες για να παρακολουθώ τα πάντα. Οι λίστες είναι τόσο χρήσιμες. Χρησιμοποιείτε κάποια εφαρμογή γι' αυτό? Ναι, χρησιμοποιώ μια εφαρμογή διαχείρισης εργασιών για να παρακολουθώ τα πράγματα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα πρέπει να δοκιμάσω να χρησιμοποιήσω και εγώ ένα. Είναι ένα παιχνίδι που αλλάζει το παιχνίδι. Ας μοιραστούμε συμβουλές για το τι λειτουργεί καλύτερα. Μάθημα 11. Αγαστρονομικές απολαύσεις. Καλημέρα Άννα, είσαι ενθουσιασμένη με το δείπνο απόψε? Γεια σου Γιάννη, απολύτως. Θα είναι ένα νόστιμο γεύμα φτιαγμένο από την αρχή. Λατρεύω τα γεύματα που παρασκευάζονται φρέσκα. Τι φτιάχνουμε? Σκέφτομαι ζυμαρικά με σπιτική σάλτσα και φρέσκα μυρωδικά. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μπορώ σχεδόν να το γευτώ ήδη. Ναι. Τα φρέσκα υλικά κάνουν πάντα τη διαφορά. Συμφωνώ. Το να μαγειρεύουμε μαζί είναι επίσης πολύ διασκεδαστικό. Οριστικά. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε και να απολαύσετε καλό φαγητό. Ανυπομονώ για τη μαγειρική μας περιπέτεια απόψε. Μάθημα 12. Περιπέτειες αγοράς. Γεια σου Άννα, έχεις πάει πρόσφατα στις τοπικές αγορές? Γεια σου Γιάννη, ναι. Μου αρέσει να τα επισκέπτομαι για φρέσκα θαλασσινά. Απολύτως. Δεν υπάρχει τίποτα σαν φρέσκο ψάρι από την ακτή. Ακριβώς. Οι γεύσεις είναι τόσο ζωντανές και νόστιμες. Έχετε κάποιο αγαπημένο πιάτο που σας αρέσει να ετοιμάζετε με αυτό? Μου αρέσει να φτιάχνω σεβίτσε. Είναι αναζωογονητικό και εύκολο να το φτιάξεις. Ακούγεται νόστιμο. Πρέπει να προσπαθήσω να το φτιάξω κι εγώ. Σίγουρα πρέπει. Ας προγραμματίσουμε μαζί ένα ταξίδι στην αγορά σύντομα. Ανυπομονώ. Τα φρέσκα θαλασσινά σας περιμένουν. Μάθημα 13. Ιστορικά ταξίδια. Γεια σου Άννα, ήξερες ότι ήταν πίσω στη ΣΥΠΑ μέχρι το 1845? Γεια σου Γιάννη, αλήθεια, τι έκανε εκείνο το διάστημα? Συμμετείχε σε μερικά ενδιαφέροντα έργα, αλλά στη συνέχεια επέστρεψε αμέσως στο Τορόντο. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πρέπει να ήταν μια σημαντική κίνηση για εκείνον. Ναι, σηματοδότησε την αρχή ενός νέου κεφαλαίου στη ζωή του. Αναρωτιέμαι τι τον όθησε να επιστρέψει στο Τορόντο. Ίσως ένιωθε μια ισχυρή σύνδεση με τις ρίζες του. Είναι σημαντικό να νιώθεις αυτή την αίσθηση του ανήκειν. Ακριβώς. Διαμορφώνει ποιοι είμαστε και τις μελλοντικές μας αποφάσεις. Μάθημα 14. Καινοτομία στο άλμα εις ύψος. Καλημέρα Άννα, έχεις ακούσει για την τεχνική του άλματος εις ύψος του Φόσμπερι? Γεια σου Γιάννη, ναι. Δεν έσπασε ποτέ το παγκόσμιο ρεκόρ χρησιμοποιώντας αυτή την τεχνική, σωστά? Σωστός. Όμως το στυλ του άλλαξε το άθλημα για πάντα. Είναι εκπληκτικό πως ένα άτομο μπορεί να επηρεάσει τόσους άλλους. Πράγματι.
Άλλοι άλτες εις ύψος εμπνεύστηκαν από τη νίκη του στο χρυσό μετάλλιο. Μπορώ να δω πως αυτό θα παρακινούσε τους αθλητές να καινοτομήσουν. Ακριβώς. Άνοιξε νέες δυνατότητες για τις τεχνικές τους. Λατρεύω το πώς εξελίσσονται τα αθλήματα με την πάροδο του χρόνου. Είναι απόδειξη δημιουργικότητας και αποφασιστικότητας στον αθλητισμό. Μάθημα 15. Διατηρήστε κίνητρα. Γεια σου Άννα, πώς έχεις κίνητρο στις προπονήσεις σου? Γεια σου Γιάννη, στοχεύω τουλάχιστον 4 έως 5 φορές την εβδομάδα. Αυτός είναι ένας σταθερός στόχος. Η συνέπεια αποδίδει πραγματικά. Οριστικά. Ανακατεύω επίσης τις ρουτίνες μου για να κρατήσω τα πράγματα ενδιαφέροντα. Έξυπνη κίνηση. Η ποικιλία μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στα κίνητρα. Ναι. Δοκιμάζω νέα μαθήματα ή υπαίθριες δραστηριότητες όταν μπορώ. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Θα πρέπει να είμαι μαζί σας για μερικές προπονήσεις. Απολύτως. Είναι πάντα πιο ευχάριστο να γυμνάζεσαι με έναν φίλο. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία για την επόμενη περιπέτεια γυμναστικής μας. Μάθημα 16. Υποστηρίζοντας ο ένας τον άλλον. Καλημέρα Άννα, χρειάστηκε ποτέ να υπενθυμίσεις σε κάποιον ότι τον αγαπάς σε δύσκολες στιγμές? Γεια σου Γιάννη, ναι, είναι σημαντικό να το εκφράσεις αυτό, ειδικά όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Ακριβώς. Βοηθά στη σύσφυξη των σχέσεων σε δύσκολες στιγμές. Συμφωνώ. Είναι μια υπενθύμηση ότι δεν είναι μόνοι στους αγώνες τους. Ωστόσο, μπορεί να είναι δύσκολο και για τις δύο πλευρές. Ναι, αλλά το να μοιράζεσαι συναισθήματα μπορεί να ελαφρύνει το βάρος. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να επικοινωνούμε ανοιχτά σε αυτές τις στιγμές. Απολύτως. Ενισχύει την κατανόηση και την υποστήριξη. Ας είμαστε πάντα δίπλα ο ένας για τον άλλον όταν οι καιροί είναι δύσκολοι. Μάθημα 17. Θησαυρή κουζίνας. Γεια σου Άννα, έχεις τσεκάρει τα εξειδικευμένα καταστήματα κουζίνας? Γεια σου Γιάννη, ναι, αλλά δεν μπόρεσα να βρω κάτι πραγματικά μοναδικό εκεί. Αυτό είναι απογοητευτικό. Νόμιζα ότι αυτά τα καταστήματα θα είχαν περισσότερες επιλογές. Περίμενα να δω μερικά ενδιαφέροντα γκάτζετ ή εργαλεία. Και εγώ. Μερικές φορές επικεντρώνονται στα ίδια δημοφιλή αντικείμενα. Μπορεί να είναι απογοητευτικό όταν ψάχνετε για κάτι συγκεκριμένο. Ακριβώς. Υποθέτω ότι θα πρέπει να συνεχίσω να ψάχνω στο διαδίκτυο. Οι διαδικτυακές αγορές προσφέρουν μεγαλύτερη ποικιλία. Ας συνεχίσουμε να ψάχνουμε μαζί. Ίσως βρούμε μερικά κρυμμένα πετράδια. Μάθημα 18. Αναστοχασμό στην ιστορία. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί ποτέ πόσες μέθοδοι από το παρελθόν φαίνονται γελίες και σκληρές σήμερα? Γεια σου Γιάννη, απολύτως. Είναι συγκλονιστικό το πώς αντιμετωπίζονταν οι άνθρωποι σε παλαιότερες εποχές. Πολλοί κατηγορούμενοι αναγκάστηκαν να ομολογήσουν εγκλήματα που δεν διέπραξαν. Ναι, είναι αποκαρδιωτικό να σκεφτόμαστε τις αδικίες που αντιμετώπισαν. Σας κάνει να εκτιμάτε τις προόδους που έχουμε κάνει στα ανθρώπινα δικαιώματα. Οριστικά. Πρέπει να μάθουμε από την ιστορία για να αποφύγουμε την επανάληψη αυτών των λαθών. Ακριβώς. Η εκπαίδευση παίζει τεράστιο ρόλο στη δημιουργία ευαισθητοποίησης. Συμφωνώ. Συζητήσεις όπως αυτή μας βοηθούν να σκεφτούμε τις αξίες μας.
Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα σημαντικά θέματα. Έχουν σημασία. Μάθημα 19. Ανησυχίες για τις σχέσεις. Καλημέρα Άννα, πώς νιώθεις σήμερα? Γεια σου Γιάννη, ανησυχώ λίγο για τη σχέση μου τον τελευταίο καιρό. Όχι. Τι σε ενόχλησε? Νιώθω ότι δεν επικοινωνούμε τόσο καλά όσο παλιά. Η επικοινωνία είναι το κλειδί. Του έχεις μιλήσει γι' αυτό? Προσπάθησα, αλλά είναι δύσκολο να εκφράσω αυτό που νιώθω. Καταλαβαίνω. Ίσως θα μπορούσατε να του γράψετε ένα γράμμα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορεί να με βοηθήσει να οργανώσω τις σκέψεις μου. Το γράψιμο μπορεί να είναι ένας ισχυρός τρόπος επικοινωνίας συναισθημάτων. Μάθημα 20. Νοσταλγικές αναμνήσεις. Γεια σου Άννα, θυμάσαι εκείνο το μπλε βελούδινο φόρεμα που είχε η γιαγιά σου? Γεια σου Γιάννη, ναι. Το φορούσε σε έναν χορό όταν έβγαιναν με τον παππού μου. Πρέπει να ήταν τόσο όμορφο φόρεμα. Απολύτως. Της άρεσε αυτό το φόρεμα και πάντα μιλούσε με αγάπη γι' αυτό. Είναι εκπληκτικό πως τα ρούχα μπορούν να έχουν τέτοια συναισθηματική αξία. Ναι. Φέρνει πίσω τόσες πολλές αναμνήσεις από την ιστορία αγάπης τους. Μου αρέσει να ακούω τέτοιες οικογενειακές ιστορίες. Κι εγώ. Μας συνδέει με το παρελθόν μας με τόσο ουσιαστικό τρόπο. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις οικογενειακές μας ιστορίες. Είναι ανεκτήμητες. Μάθημα 21. Μένοντας ενυδατωμένοι. Πρωί Άννα, για την πεζοπορία μας, θα πρέπει να φέρουμε άφθονο νερό για να μείνουμε ενυδατωμένοι. Γεια σου Γιάννη, καλή ιδέα. Θα φέρω 2 μπουκάλια. Αυτό ακούγεται τέλειο. Το να παραμένουμε ενυδατωμένοι είναι ζωτικής σημασίας όταν βρισκόμαστε σε εξωτερικό χώρο. Απολύτως. Βοηθά στην ενέργεια και μας κάνει να νιώθουμε καλά. Έχετε βιώσει ποτέ αφυδάτωση κατά την πεζοπορία? Ναι, μια φορά. Ήταν ένας τέτοιος αγώνας μέχρι που ήπια λίγο νερό. Μπορώ να φανταστώ. Είναι σημαντικό να πίνετε νερό τακτικά. Συμφωνώ. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλον να πίνουμε νερό στην πεζοπορία μας. Υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας. Μάθημα 22. Υγιεινή διατροφή. Γεια σου Άννα, προσπαθείς να αποφύγεις τα επεξεργασμένα τρόφιμα τελευταία. Γεια σου Γιάννη, ναι. Εστιάζω στο να τρώω περισσότερα ολόκληρα τρόφιμα. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Υπάρχουν συγκεκριμένες συμβουλές για τη διατήρηση μιας υγιεινής διατροφής. Φροντίζω να συμπεριλαμβάνω πολλά φρούτα και λαχανικά στα γεύματά μου. Αυτό είναι απαραίτητο. Προσπαθώ επίσης να μαγειρεύω στο σπίτι πιο συχνά. Το μαγείρεμα στο σπίτι σας δίνει τον έλεγχο του τι τρώτε. Ακριβώς. Είναι επίσης ένας διασκεδαστικός τρόπος να πειραματιστείτε με νέες συνταγές. Ναι. Ας μοιραστούμε μερικές υγιεινές συνταγές μεταξύ μας. Θα μου άρεσε πολύ. Η υγιεινή διατροφή μπορεί να είναι νόστιμη. Μάθημα 23. Ανθίζει η άνοιξη. Γεια σου Άννα, έχεις δει τα άνθη γύρω από το πάρκο? Γεια σου Γιάννη, ναι. Πρέπει να είναι εντυπωσιακά την άνοιξη. Οριστικά.
Κάνει τα πάντα να φαίνονται τόσο ζωντανά και πολύχρωμα. Έχετε αρχίσει να ερευνάτε τα καλύτερα μέρη για να τα δείτε? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να επισκεφτώ σύντομα τον βοτανικό κήπο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχω ακούσει ότι είναι όμορφα εκεί την Άνοιξη. Ανυπομονώ να βγάλω φωτογραφίες και να απολαύσω το τοπίο. Κι εγώ. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα να πάμε μαζί. Φοβερή ιδέα. Μπορούμε να την κάνουμε μια διασκεδαστική έξοδο. Μάθημα 24, έλεγχος υγείας. Άννα, πώς νιώθεις σήμερα? Γεια σου Γιάννη, δεν είναι υπέροχο. Οι αδένες μου ήταν πρισμένοι και ένιωθα λίγο κουρασμένος. Όχι. Είδες γιατρό? Ναι, μου μέτρησε τη θερμοκρασία και είπε ότι ήταν αρκετά υψηλή. Αυτό δεν ακούγεται καλό. Παίρνετε κάποιο φάρμακο? Ναι, μου συνταγογράφησε κάτι για να μειώσω τον πυρετό. Ελπίζω να δουλέψει γρήγορα. Φροντίστε να ξεκουράζεστε πολύ. Θα το κάνω. Ευχαριστώ για την ανησυχία σας. Κανένα πρόβλημα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε κάτι. Μάθημα 25, Μνήμες μουσείων. Γεια σου Άννα, θυμάσαι το ταξίδι μας στο μουσείο Λου? Γεια σου Γιάννη, φυσικά. Ήταν καταπληκτικό. Θυμάστε εκείνη τη ξεκαρδιστική στιγμή με τον ξεναγό? Ναι. Ήταν τόσο αστείος με τα αστεία του για τους πίνακες. Δεν μπορούσα να σταματήσω να γελάω. Έκανε την εμπειρία τόσο ευχάριστη. Ακριβώς. Ήταν ωραίο να μαθαίνεις διασκεδάζοντας. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας μέρος του μουσείου? Λάτρεψα τη Μόνα Λίζα. Ήταν ακόμα πιο εντυπωσιακό προσωπικά. Το ίδιο και εδώ. Οι λεπτομέρειες ήταν απίστευτες. Μάθημα 26, Ενθουσιασμός ταξιδιού. Γεια σου Άννα, ανυπομονώ πραγματικά για αυτό το ταξίδι. Γεια σου Γιάννη, είμαι σίγουρος ότι θα περάσετε υπέροχα. Ευχαριστώ. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα μέρη. Τι γίνεται με εσάς? Είμαι και εγώ ενθουσιασμένος. Απολαύστε τις ταξιδιωτικές σας προετοιμασίες. Προσπαθώ να είμαι ελαφριά, αλλά είναι δύσκολο. Καταλαβαίνω. Είναι πάντα μια πρόκληση να αποφασίσεις τι να πάρεις. Ακριβώς. Θέλω να είμαι προετοιμασμένος, αλλά όχι υπερβολικός. Ίσως φτιάξω μια λίστα, μπορεί να σας βοηθήσει να οργανώσετε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα το κάνω για να είναι τα πράγματα απλά. Μάθημα 27, Έβρεση παιχνιδιών. Γεια σου Άννα, μάντεψε τι, βρήκα ένα σπάνιο παιχνίδι. Γεια σου Γιάννη, αλήθεια, πού το βρήκες? Το βρήκα σε ένα μικρό εξειδικευμένο κατάστημα παιχνιδιών στο κέντρο της πόλης. Αυτό είναι φοβερό. Ήταν δύσκολο να το βρεις. Λίγο, αλλά άξιζε τον κόπο. Το κατάστημα είχε τόσα πολλά μοναδικά αντικείμενα. Λατρεύω τέτοιου είδους μαγαζιά. Πήρες κάτι άλλο? Ναι, αγόρασα και μερικά ωραία αξεσουάρ παιχνιδιών. Όμορφη. Ακούγεται σαν ένα επιτυχημένο ταξίδι. Πραγματικά ήταν.
Ανυπομονώ να δοκιμάσω το παιχνίδι μαζί σας. Μάθημα 28. Οι κίνδυνοι της φύσης. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί ποτέ πως οι ζωές μερικών ανθρώπων κινδυνεύουν συνεχώς λόγω περιβαλλοντικών ζητημάτων? Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι ανησυχητικό πώς οι παράγοντες συμβάλλουν σε αυτό. Δικαίωμα, οι φυσικές καταστροφές, η κλιματική αλλαγή και η αποψήλωση των δασών μπορούν να κυριαρχήσουν. Ακριβώς. Μπορεί να είναι λιγότερο ορατό σε ορισμένες περιοχές, αλλά επηρεάζει όλους. Πραγματικά κάνει. Η συνειδητοποίηση είναι ζωτικής σημασίας για την πραγματοποίηση αλλαγών. Σύμφωνος. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο καλύτερος τρόπος ευαισθητοποίησης? Πιστεύω ότι τα προγράμματα εκπαίδευσης και κοινότητας μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Η ενασχόληση με τις τοπικές κοινότητες μπορεί να ενισχύσει την κατανόηση. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε δράση και να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας. Μάθημα 29. Συστάσεις για το Εθνικό Πάρκο. Πρωί Άννα, άκουσα ότι το Εθνικό Πάρκο Oakwood είναι ένα υπέροχο μέρος για να επισκεφτείτε. Γεια σου Γιάννη, το ίδιο έχω ακούσει. Τι το κάνει ξεχωριστό? Έχει εκπληκτικά τοπία και ποικίλη άγρια ζωή. Ιδανικό για τους λάτρεις της φύσης. Εκπληκτική επιτυχία. Υπάρχουν συγκεκριμένες δραστηριότητες που μπορείτε να κάνετε εκεί. Οριστικά. Η πεζοπορία, η παρατήρηση πουλιών, ακόμη και η κατασκήνωση είναι δημοφιλή. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Μου αρέσει να βρίσκομαι σε εξωτερικούς χώρους και να εξερευνώ νέα μονοπάτια. Πρέπει οπωσδήποτε να το ελέγξετε. Η θέα κόβει την ανάσα. Είμαι πουλημένος. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί κάποια στιγμή σύντομα. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ανυπομονώ να εξερευνήσω το Oakwood μαζί σας. Μάθημα 30. Σχέδια πεζοπορία Σαββατοκύριακου. Γεια σου Άννα, τι θα έλεγες να πάμε πεζοπορία το επόμενο Σαββατοκύριακο? Γεια σου Γιάννη, ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Είμαι σίγουρα έτοιμος γι' αυτό. Μεγάλος. Έχετε στο μυαλό σας κάποιο συγκεκριμένο μονοπάτι? Σκεφτόμουν το Maple Ridge Trail. Έχω ακούσει ότι είναι όμορφο. Λατρεύω αυτό το μονοπάτι. Η θέα από την κορυφή είναι εκπληκτική. Τέλειος. Θα πρέπει να πακετάρουμε μερικά σνακ και άφθονο νερό. Απολύτως. Τα σνακ είναι ζωτικής σημασίας για την ενέργεια κατά τη διάρκεια μιας πεζοπορίας. Θα φέρω μερικά φρούτα και μπάρες γκρανόουλα. Τι θα φέρεις? Θα φέρω σάντουιτς και επιπλέον νερό για να μας κρατήσουν ενυδατωμένους. Μάθημα 31. Χρονοδιάγραμμα ταξιδιού. Καλημέρα Άννα, αν σχεδιάζω ένα ταξίδι, πόσο καιρό πιστεύεις ότι πρέπει να μείνω? Γεια σου Γιάννη, εξαρτάται πραγματικά από το πόσες πόλεις σκοπεύεις να επισκεφτείς. Αυτό είναι λογικό. Θα έλεγα τουλάχιστον 2 εβδομάδες για μια καλή εμπειρία. Ακριβώς. Σας δίνει αρκετό χρόνο για να εξερευνήσετε χωρίς να βιάζεστε. Έχετε πόλεις στη λίστα με τα ταξίδια σας? Ναι. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ το Παρίσι και το Τόκιο κάποια μέρα. Είναι υπέροχες επιλογές. Και οι δύο πόλεις έχουν τόσα πολλά να προσφέρουν. Συμφωνώ. Η κουλτούρα και το φαγητό σε κάθε μέρος είναι απίστευτα. Ας συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε τα μελλοντικά μας ταξίδια μαζί.
Μάθημα 32. Γαστρονομικές απολαύσεις. Γεια σου Άννα, δοκιμάζω νέες συνταγές τον τελευταίο καιρό. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Γεια σου Γιάννη, ακούγεται συναρπαστικό. Κάποια συγκεκριμένα πιάτα που δοκιμάζετε? Ναι, θέλω να φτιάξω σπιτικά ζυμαρικά αυτό το Σαββατοκύριακο. Εκπληκτική επιτυχία. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε δοκιμάσει να φτιάξετε ζυμαρικά στο παρελθόν? Όχι ακόμα, αλλά έχω παρακολουθήσει μερικά σεμινάρια. Φαίνεται διασκεδαστικό. Βάζω στοίχημα. Τα φρέσκα ζυμαρικά είναι πολύ καλύτερα από τα αγορασμένα στο κατάστημα. Ακριβώς. Έχετε να προτείνετε άλλα πιάτα που πρέπει να δοκιμάσετε? Θα πρέπει να δοκιμάσετε να φτιάξετε ριζότο. Είναι κρεμώδες και γεμάτο γεύση. Φοβερή ιδέα. Θα το προσθέσω στη λίστα μαγειρικής μου. Ας μαγειρέψουμε κάποια στιγμή. Μάθημα 33. Έβρεση κινήτρων. Γεια σου Άννα, όποτε νιώθω πεσμένος, υπενθυμίζω στον εαυτό μου γιατί ξεκίνησα αυτό το ταξίδι. Γεια σου Γιάννη, αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Τι σας παρακίνησε αρχικά? Ήθελα να κάνω θετικές αλλαγές στη ζωή μου και να βοηθήσω τους άλλους να κάνουν το ίδιο. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Και έχετε δει ήδη αυτές τις αλλαγές? Ναι, απολύτως. Έχω γίνει πιο συγκεντρωμένος και πιο υγιής. Αυτό είναι καταπληκτικό. Είναι σημαντικό να γιορτάζουμε αυτές τις νίκες, μεγάλες ή μικρές. Οριστικά. Το να σκέφτομαι την πρόοδο μου δίνει κίνητρο. Συμφωνώ. Τι άλλο κάνετε για να μείνετε εμπνευσμένοι? Διαβάζω ιστορίες επιτυχίας και συνδέομαι με ομοειδεάτες. Μάθημα 34. Προτάσεις πληρωμής. Γεια σου Άννα, θα ήθελα να προτείνω έναν εναλλακτικό τρόπο πληρωμής για το έργο μας. Ακούγεται ενδιαφέρον, Τζον. Τι έχετε στο μυαλό σας? Αντί για εφάπαξ, πιστεύω ότι οι πληρωμές με δόσεις θα ήταν πιο διαχειρίσιμες. Πώς αισθάνεστε για αυτή την προσέγγιση? Νομίζω ότι οι πληρωμές με δόσεις μπορούν να μειώσουν την οικονομική πίεση. Επιτρέπει καλύτερο προϋπολογισμό. Ποια ωφέλη βλέπετε σε αυτή τη μέθοδο? Μπορεί να ενισχύσει μια πιο συνεπή ταμειακή ροή, καθιστώντας ευκολότερο τον μελλοντικό προγραμματισμό. Έχετε εξετάσει πιθανά μειονεκτήματα? Μια ανησυχία θα μπορούσε να είναι ο κίνδυνος καθυστερημένων πληρωμών. Πρέπει να διασφαλίσουμε την εμπιστοσύνη και τη λογοδοσία. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε? Θα μπορούσαμε να συνάψουμε σαφείς συμφωνίες που περιγράφουν χρονοδιαγράμματα πληρωμών. Η διαφάνεια είναι το κλειδί. Ποιες άλλες στρατηγικές προτείνετε? Οι τακτικές ενημερώσεις μπορούν να βοηθήσουν στη διατήρηση της επικοινωνίας. Καλλιεργεί το αίσθημα της συνεργασίας και της ευθύνης. Ποια είναι η άποψή σας για την ευελιξία στις πληρωμές? Πιστεύω ότι η ευελιξία μπορεί να ενισχύσει τις σχέσεις. Εάν αλλάξουν οι συνθήκες, θα πρέπει να προσαρμοστούμε ανάλογα. Τι πιστεύεις?